Καλησπέρα σας. Στα πλαίσια του μαθήματος ηλεκτρονικές συναλλαγές θα σας παρουσιάσουμε την εργασία των φοιτητών Σπύρου Τουλάτου και Μάρας Ευανθίας με τίτλο «Ανάλυση τεχνικής υποδομής των παρεχόμενων υπηρεσιών και των μελλοντικών δυνατοτήτων της ιστοσελίδας της Vodafone στην Ελλάδα και σύγκριση αυτής με τις ιστοσελίδες 5 ακόμη χωρών στις οποίες έχει παρουσία». Η παρούσα εργασία έχει σαν στόχο την ανάλυση των παρεχόμενων ηλεκτρονικών υπηρεσιών που διαθέτει προς τους χρήστες και τους εργαζόμενους της μέσω του διαδικτυακού τόπου της η εταιρεία κινητής τηλεφωνίας Vodafone. Σκοπός είναι η σύγκριση αυτών με τις προσφερόμενες υπηρεσίες από τους διαδικτυακούς τόπους 5 ακόμη χωρών στις οποίες έχει παρουσία η εταιρεία αυτή. Το ενδιαφέρον μας επικεντρώνεται σε τρεις άξονες: στην υποδομή του διαδικτυακού τόπου, στις παρεχόμενες ηλεκτρονικές υπηρεσίες, αλλά και στις μελλοντικές δυνατότητες της Vodafone Ελλάδας. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με την υποδομή του δικτυακού τόπου. Παρατηρώντας το σχήμα οριζόντια, μπορεί κάποιος να δει τον διαχωρισμό της υποδομής σε τρία μέρη. Την live υποδομή που σερβίρει τη σελίδα, τους backup servers που χρησιμοποιούνται για να παίρνουν backup τις εφαρμογές και τα δεδομένα της live υποδομής και του development κομματιού που χρησιμοποιείται για την ανάπτυξη νέων υπηρεσιών προτού αυτές βγουν live στους συνδρομητές. Κοιτώντας από πάνω προς τα κάτω το σχήμα, βλέπουμε ότι κάθε χρήστης που δοκιμάζει να κάνει πρόσβαση μέσω οποιασδήποτε συσκευής στέλνει κάποια request προς την πλατφόρμα, τα οποία αρχικά περνούν μέσα από το firewall. Στη συνέχεια αυτά οδηγούνται στους load balancers και από εκεί γίνονται ισότιμα η κατανομή τους προς τους application servers. Οι application servers φέρνουν την κύρια εφαρμογή του site και συνεργάζονται με μια σειρά από άλλα συστήματα με σκοπό να απαντηθεί το εκάστοτε request του χρήστη με το περιεχόμενο που αυτός έχει ζητήσει. Τα συστήματα αυτά είναι για παράδειγμα οι Content Management Servers, η υποδομή της βάσης δεδομένων, καθώς και οι System Integration Servers. Αν τώρα μελετήσουμε το πόρταλ λίγο πιο αφαιρετικά, σε λογικό επίπεδο, διαπιστώνουμε την ανάγκη που υπάρχει επικοινωνία της υποδομής με μια σειρά από εξωτερικά συστήματα, όπως φαίνεται στη συγκεκριμένη διαφάνεια, έτσι ώστε να γίνει εφικτή η υλοποίηση της ευρύτερης γκάμας υπηρεσιών που θα δούμε στη συνέχεια. Τα εξωτερικά συστήματα, ανάλογα με τις υπηρεσίες που υλοποιούν, μπορούν να χωριστούν στις εξής 4 κατηγορίες που φαίνονται και με διαφορετικό χρώμα στο σχήμα: Integration, Business Intelligence, Network και Online. Στο Integration ανήκουν τα συστήματα τύπου SAP και ESB και υλοποιούν λειτουργίες κυρίως ενημέρωσης των βάσεων που αφορούν στοιχεία και παραγγελίες συνδρομητών. Στην κατηγορία Business Intelligence περιέχονται συστήματα όπως τα Brains και Staging Database που αποτελούν τον εγκέφαλο που συλλέγει την πληροφορία από το πόρταλ, π.χ. την αλλαγή στοιχείων ενός χρήστη, την επεξεργάζεται και την τοποθετεί στις αντίστοιχες βάσεις δεδομένων. Η κατηγορία Network περιλαμβάνει συστήματα όπως τα iDocs, τα οποία συλλέγουν στοιχεία κοστολόγησης και χρεώσεων και τα στέλνουν στο πόρταλ, όπου μετά από ένα στάδιο επεξεργασίας προβάλλονται κατόπιν σχετικού αιτήματος και στον ίδιο το χρήστη. Στην κατηγορία Online ανήκουν συστήματα που κάνουν Access Management, Identity Management και Abstraction Layering που επιτοπλίστων αφορούν διαδικασίες προσθήκης, ανανέωσης και διαγραφής κοινών λογαριασμών πελατών, SSO Session Management και άλλα. Τέλος, υπάρχουν κάποια ακόμη ανεξάρτητα συστήματα όπως υποδομές για αποστολή mail και SMS, καθώς και bank payment συστήματα για την υλοποίηση πληρωμών μέσω τράπεζας. Μέχρι τώρα είδαμε την υποδομή του δικτυακού τόπου. Πάμε να δούμε τώρα τις παρεχόμενες ηλεκτρονικές υπηρεσίες. Αλλά προτού αναλύσουμε το περιεχόμενο και τις υπηρεσίες, τόσο στο ίντρανετ όσο και στο ίντερνετ, μπήκαμε στη διαδικασία να αναλύσουμε το Page Content Structure του πόρταλ. Εδώ διαπιστώσαμε ότι χρησιμοποιούνται επαναλαμβανόμενες δομές που συστήνονται από επιμέρους modules. Αυτά περιέχουν είτε καθαρό περιεχόμενο, είτε κάποιο διαφημιστικό υλικό, είτε μηχανισμούς για navigation στη σελίδα. Ένα τέτοιο παράδειγμα φαίνεται εδώ για την κεντρική σελίδα της Vodafone Ελλάδας. Στη συνέχεια, ας δούμε λοιπόν τις παρεχόμενες ηλεκτρονικές υπηρεσίες. Η ανάλυση ξεκίνησε με το ίντερνετ, που είναι η σελίδα που σερβίρει τους εργαζόμενους της Vodafone και είναι διαθέσιμη μόνο σε αυτούς. Εδώ επιβεβαιώνεται και πάλι η δομή που είδαμε προηγουμένως όσο αφορά το Page Content, όπου βλέπουμε ότι στην κορυφή υπάρχει το λεγόμενο Mega Drop-Down Menu με επιλογές όπως News, Me, Company, How To και Help. Επιπλέον του drop-down menu υπάρχουν τα content modules με το αντίστοιχο περιεχόμενο, καθώς και ένα right-hand navigation panel, καθένα από τα οποία συνδέεται με υπηρεσίες που αφορούν διαχείριση προφίλ, αναζήτηση στοιχείων εργαζομένων,
έβρεση ανακοινώσεων, νέα που αφορούν τον όμιλο της Vodafone, έβρεση διαθέσιμων εφαρμογών και άλλα που περιγράφονται στο κείμενο της εργασίας. Όπως αναφέραμε και στην εισαγωγή, σκοπός παρούσας εργασίας είναι η συγκριτική παρουσίαση και ανάλυση των ηλεκτρονικών υπηρεσιών που διαθέτει προς τους χρήστες και τους εργαζόμενους της μέσω του διαδικτυακού τόπου της η εταιρεία κινητής τηλεφωνίας Vodafone. Αφού δείξαμε λοιπόν τη μορφή της σελίδας του ίντερνετ της εταιρείας, πάμε να αναλύσουμε και το σύνολο των υπηρεσιών που προσφέρονται στους πελάτες της εταιρείας από το site της Ελλάδας και να τις συγκρίνουμε στη συνέχεια με τις προσφερόμενες υπηρεσίες από τους διαδικτυακούς τόπους 5 ακόμη χωρών στις οποίες έχει παρουσία η εταιρεία. Στην ιστοσελίδα της Ελλάδας η βασική γλώσσα είναι τα ελληνικά, αλλά προσφέρει και τη δυνατότητα χρήσης και των αγγλικών. Οι παρεχόμενες υπηρεσίες είναι οι εξής. Δυνατότητα ηλεκτρονικής αγοράς συσκευών και εξαρτημάτων. Ο χρήστης έχει τη δυνατότητα να αγοράσει κινητό, τηλέφωνο, τάμπλετ, αξεσουάρ για το κινητό, entertainment προϊόντα όπως κονσόλες, PS, μέσω του διαδικτυακού τόπου της Vodafone. Η πληρωμή μπορεί να γίνει με τους εξής τρόπους. Ηλεκτρονικά μέσω πιστωτικής κάρτας, μέσω πάγιας εντολής, με μετρητά και δωρεάν αποστολή, είτε με πληρωμή στο κατάστημα και παραλαβή της παραγγελίας από εκεί. Το site παρέχει επίσης τη δυνατότητα να μπουν φίλτρα αναζήτησης συσκευής κινητού τηλεφώνου και να ελεγχθούν οι αναλυτικές δυνατότητες που προσφέρει κάθε συσκευή, καθώς και τα αξεσουάρ με το οποίο συνδέεται. Σε περίπτωση αγοράς συσκευής, μπορεί κάποιος να τη συνδέσει με κάποιο πρόγραμμα συμβολαίου και να έχει και μια επιπλέον έκπτωση. Μέσω της ιστοσελίδας της Vodafone μπορεί κάποιος να ενημερωθεί και να αγοράσει πρόγραμμα mobile internet καθώς και τον απαραίτητο εξοπλισμό για τη σύνδεση. Η υπηρεσία αυτή δίνει τη δυνατότητα στους χρήστες να αγοράσουν το απαραίτητο USB modem καθώς και τους κωδικούς για τη σύνδεση στο ίντερνετ. Τέλος, προσφέρει και την υπηρεσία ελέγχου του όγκου δεδομένων που καταναλώνει ο χρήστης, καθώς και τη δυνατότητα να ενημερώνεται σε πραγματικό χρόνο για την υπολοιπόμενη χρήση του. Επίσης, διαθέτει διαχείριση του λογαριασμού μέσω του My Account, μιας εφαρμογής ηλεκτρονικής διαχείρισης και επεξεργασίας των υπηρεσιών του δικτύου της Vodafone από τον συνδρομητή και χρησιμοποιείται κυρίως για ρύθμιση και εξόφληση των μη ενιαίων λογαριασμών του, υποβολή αλλά και διεκπαιρέωση αιτήσεων εξυπηρέτησης του προς την εταιρεία, πρόσβαση σε υπηρεσίες επικοινωνίας όπως το Photo Album, το Web to SMS, Vodafone Stock και άλλα. Τέλος, διαθέτει το Office 365, που είναι ένα σύνολο υπηρεσιών cloud που απευθύνεται σε επαγγελματίες και μικρομεσαίες επιχειρήσεις και αφορά υπηρεσίες όπως Exchange Mail, δυνατότητα SharePoint για να μοιράζονται μεταξύ τους έγγραφα και φωτογραφίες, αλλά και τη δυνατότητα δημιουργίας ατομικού website. Η ιστοσελίδα της Ελλάδας προσφέρει και άλλες υπηρεσίες, όπως φαίνονται και στη λίστα αριστερά. Μέχρι τώρα εντοπίσαμε και αναφέραμε μια μεγάλη λίστα από υπηρεσίες που προσφέρονται από την ιστοσελίδα της Vodafone Ελλάδας τόσο για τους εργαζόμενους της εταιρείας όσο και για τους πελάτες λιανικής. Πάμε να δούμε τώρα και τις υπόλοιπες χώρες. Χάρη συντομίας να σημειωθεί ότι δεν θα προβούμε σε επαναλήψεις όλων των διαθέσιμων υπηρεσιών και δυνατοτήτων του κάθε site, αλλά θα τονίσουμε μονάχα τις σημαντικότερες διαφορές που εντοπίσαμε από το site της Ελλάδας. Η ιστοσελίδα της Vodafone στην Ινδία χρησιμοποιεί σαν βασική γλώσσα επικοινωνίας τα αγγλικά, ενώ οι υπηρεσίες προσαρμόζονται ανάλογα με την πόλη προέλευσης, την οποία εισάγεις αρχικά, όπως φαίνεται και στην εικόνα. Μια βασική διαφορά με το site της Ελλάδας είναι ότι παρέχει τη δυνατότητα να ανανεώσει το υπόλοιπο της κάρτας σου online με απαιτούμενα στοιχεία, τον αριθμό τηλεφώνου, το ποσό που επιθυμείς να αγοράσεις, καθώς και τον αριθμό της κάρτας ή κάποιο τραπεζικό λογαριασμό. Επίσης, δίνεται δυνατότητα στον επισκέπτη της ιστοσελίδας να αγοράσει και άλλα προϊόντα πέρα των τηλεπικοινωνιακών, όπως π.χ. γυαλιά, ταξιδιωτικά πακέτα και άλλα. Η υπηρεσία αυτή ονομάζεται Vodafone Delight. Τέλος, μια άλλη βασική διαφορά ανάμεσα στην ελληνική και την ινδική ιστοσελίδα είναι η δυνατότητα χρήσης animation για την έβρεση οποιασδήποτε πληροφορίας αναζητά ο χρήστης. Το animation αυτό προσφέρει ιδιαίτερη ευκολία στην περιήγηση της ιστοσελίδας και των υπηρεσιών που προσφέρει λόγω της διαδραστικότητάς του. Η ιστοσελίδα της Vodafone στο Κατάρ χρησιμοποιεί σαν βασική γλώσσα επικοινωνίας στα αγγλικά. Οι υπηρεσίες που προσφέρει μέσω της ιστοσελίδας της μοιάζουν αρκετά με αυτές της Vodafone Ελλάδας, με βασική διαφορά, όπως και στην Ινδία, το online e-top-up για τα καρτοκινητά μέσω πιστωτικής ή χρεωστικής κάρτας. Όσον αφορά στα πακέτα ίντερνετ, το συγκεκριμένο site παρέχει την δυνατότητα αγοράς προγραμμάτων mobile internet, download εφαρμογών για τα smartphones, καθώς και εφαρμογή για τον έλεγχο του υπολοιπόμενου χρόνου ομιλίας, του όγκου δεδομένων, καθώς και των υπολοιπόμενων SMS. Τέλος, προσφέρει και τη δυνατότητα αγοράς κινητών τηλεφώνων, καθώς και προγραμμάτων, συμβολίων και καρτοκινητής, δίνοντας ιδιαίτερη έμφαση, όπως φαίνεται παρακάτω, στο γεγονός ότι ο χρήστης μπορεί να επιλέξει τον αριθμό τηλεφώνου μέσα από μια μεγάλη λίστα.
Η ιστοσελίδα της Vodafone Πορτογαλίας, σαν πρώτη εικόνα, εντυπωσιάζει τον χρήστη, διότι διαθέτει ένα έξυπνο animated ρομποτάκι, τον Red, ο οποίος απαντά σε όλες τις ερωτήσεις των χρηστών. Αυτό αποτελεί μια μοναδική υπηρεσία που δεν συναντήθηκε στα υπόλοιπα site που επισκεφτήκαμε και ανεβάζει πολύ το επίπεδο ευκολίας στην πλοήγηση, κυρίως από ανθρώπους που δεν είναι τόσο εξοικειωμένοι. Παρ' όλα αυτά, το μεγάλο μειονέκτημα είναι ότι δεν προσφέρει τη δυνατότητα επιλογής άλλης γλώσσας πέρα από τα πορτογαλικά, γεγονός που καθιστά δύσκολη τη χρήση του site από χρήστες που δεν μιλούν τη γλώσσα. Η δυσκολία κατανόησης της ιστοσελίδας δεν επέτρεψε τη λεπτομερή καταγραφή των υπηρεσιών που προσφέρει, αλλά εμπειρικά κινούμενοι μπορούσαμε με ασφάλεια να διαπιστώσουμε ότι ακολουθεί τα βασικά πρότυπα δόμησης των ιστοσελίδων των υπόλοιπων προς μελέτη χωρών, καθώς και η λίστα των υπηρεσιών που προσφέρει δεν υστερεί σε τίποτα. Η ιστοσελίδα της Vodafone Αλβανίας είναι αρκετά λιτή. Η αρχική γλώσσα επικοινωνίας είναι τα αλβανικά, αλλά προσφέρει τη δυνατότητα επιλογής και άλλης γλώσσας, όπως τα αγγλικά. Από τις ηλεκτρονικές υπηρεσίες δεν προσφέρει σχεδόν καμία, όπως π.χ. ηλεκτρονική πληρωμή λογαριασμού, ηλεκτρονική αγορά κινητού τηλεφώνου και άλλα, αλλά λειτουργεί κυρίως ως ενημερωτική ιστοσελίδα για τα προϊόντα που διαθέτει. Αναλυτικά, για τους συνδρομητές συμβολαίου, προσφέρει όπως φαίνεται παρακάτω υπηρεσίες σχετικές με την ασφάλεια του λογαριασμού, όπως συμβαίνει και για τους συνδρομητές της καρτοκινητής. Στην Αγγλία βρίσκονται τα κεντρικά γραφεία της Vodafone και η ιστοσελίδα της είναι από τις πιο οργανωμένες όλων των χωρών που έχουμε μελετήσει. Οι υπηρεσίες που προσφέρει είναι αρκετές και διαφοροποιούνται αρκετά από όσες έχουμε αναφέρει ως τώρα. Αρχικά, στα πλαίσια της ηλεκτρονικής αγοράς κινητών τηλεφώνων, προσφέρει στο χρήστη τη δυνατότητα να συγκρίνει μεταξύ τους όποιο τηλέφωνο επιθυμεί για να επιλέξει αυτό που ταιριάζει με βάση τα χαρακτηριστικά που θέλει. Μια άλλη πρωτότυπη υπηρεσία που προσφέρει στο σελίδα της Vodafone Αγγλίας είναι η δυνατότητα πώλησης του παλιού μεταχειρισμένου κινητού με στόχο την ανακύκλωσή του. Η διαδικασία είναι εξής. Ο χρήστης πρέπει πρώτα να αξιολογήσει ο ίδιος τη συσκευή του, να στείλει στη Vodafone τη συσκευή αυτή και να λάβει τελικά το ποσό από την ανακύκλωση. Μια επιπλέον υπηρεσία είναι αυτή του Vodafone VIP, σύμφωνα με την οποία ο επισκέπτης της ιστοσελίδας μπορεί, αφού γραφτεί στην υπηρεσία, να επισκέπτει την ιστοσελίδα και να μάθει τις δυνατότητες που έχει ως VIP πελάτης. Αναλυτικά, μετά την εγγραφή του, ο χρήστης μπορεί να κερδίσει εισιτήρια για συναυλίες, φεστιβάλ, fashion show, Φόρμουλα 1 και άλλα. Το Vodafone Rewards είναι ένα πρόγραμμα ανταμοιβής για τους πελάτες της Vodafone. Στην υπηρεσία αυτή, αρκεί να εισάγει ο χρήστης το κινητό του τηλέφωνο και τον κωδικό Rewards και να ελέγξει τους πόντους που έχει μαζέψει. Ανάλογα με τους κερδισμένους πόντους, μπορεί να κερδίσει π.χ. κάποιο smartphone ή άλλα δώρα. Τέλος, μέσω του δικτυακού τόπου της Vodafone Αγγλίας, ο χρήστης μπορεί να βρει συμβουλές και τρόπους βελτίωσης της επιχείρησής του. Δηλαδή, μπορεί να διαβάσει case studies, white papers, να δει βίντεο στα οποία αναφέρονται τρόποι για να μεγιστοποιήσει την αποτελεσματικότητα της επιχείρησής του, να ενθαρρύνει τους εργαζόμενους του, καθώς και μεθόδους βελτίωσης των υπηρεσιών που παρέχει. Τα συμπεράσματα της παρούσας εργασίας απεικονίζονται στον πίνακα που ακολουθεί, ενώ τα κριτήρια που χρησιμοποίησαμε για την αξιολόγηση των ιστοσελίδων ήταν η εμφάνιση, η ευχρηστία, η δυνατότητα αλληλεπίδρασης αλλά και δωρεάν πρόσβαση σε υπηρεσίες. Συνοπτικά μπορούμε να δούμε ότι η ιστοσελίδα της Ελλάδας σε επίπεδο εμφάνισης ήταν άριστη και αρκετά καλή σε επίπεδο ευχρηστίας, δυνατότητα αλληλεπίδρασης και δωρεάν πρόσβαση σε υπηρεσίες. Η ιστοσελίδα Ινδίας ήταν άριστη σε επίπεδο δυνατότητας αλληλεπίδρασης λόγω του διαδραστικού 3D portal που διαθέτει, ενώ η ιστοσελίδα στο Κατάρ είχε σχετικά καλή εικόνα και για τα 4 κριτήρια. Η ιστοσελίδα Πορτογαλίας είχε άριστη εμφάνιση και δυνατότητα αλληλεπίδρασης, αλλά δεν ήταν τόσο εύχρηστη λόγω της έλλειψης εναλλακτικής γλώσσας, όπως πάνω χάρη τα αγγλικά. Η ιστοσελίδα Αλβανίας ήταν αρκετά ελλειπής και δύσχρηστη. Τέλος, η ιστοσελίδα της Αγγλίας αποτέλεσε το καλύτερο site της Vodafone και βαθμολογήθηκε μάλιστα σε όλα τα κριτήρια. Στον επόμενο πίνακα βλέπουμε όλες τις επιμέρους υπηρεσίες που εντοπίστηκαν για κάθε site αναλυτικά. Τέλος, θα μιλήσουμε για τις μελλοντικές δυνατότητες της Vodafone Ελλάδας. Οι προτάσεις σε επίπεδο ίντερνετ είναι η προσθήκη εργαλείων επικοινωνίας τύπου Skype, αλλά και εργαλείων επικοινωνίας τύπου Facebook, LinkedIn, καθώς και εταιρικού καταστήματος. Θα μπορούσε λοιπόν να παρέχει εσωτερικά στους εργαζόμενους μέσω του πόρταλ αναλυτικές πληροφορίες για τα προϊόντα και τις υπηρεσίες, τα οποία υπό συνθήκες οι ίδιοι εργαζόμενοι θα μπορούσαν να εμπορεύονται αν το επιθυμούν με πιθανούς πελάτες της εταιρείας, σε επίπεδο λιανικού εμπορίου. Σε επίπεδο ίντερνετ θα μπορούσαν να προσθεθούν στο σελίδα οι εξής υπηρεσίες: δωρεάν κλήσεις VoIP προς Vodafone αριθμούς κατά απόλυτη αντιστοιχεία με την web του SMS υπηρεσία, όπου αυτό θα αποτελούσε μια υπηρεσία με μεγάλη απήχηση, κυρίως ανθρώπους που ζουν στο εξωτερικό. Μια ακόμη ιδέα προς υλοποίηση θα μπορούσε να είναι η δημιουργία μιας υπηρεσίας παρόμοιας με αυτή που προσφέρεται από το site της Ινδίας, όπου μέσα σε ένα 3D περιβάλλον ο χρήστης θα μπορεί να περιηγηθεί και να κάνει ένα virtual hands-on σε συσκευές και υπηρεσίες που τον ενδιαφέρουν.
Τέλος, κατά τα πρότυπα της ιστοσελίδας της Vodafone Πορτογαλίας, ο δικτυακός τόπος της Ελλάδας θα μπορούσε να περιλαμβάνει μια διαδραστική υπηρεσία εξυπηρέτησης πελατών όπως ο RED της Vodafone Πορτογαλίας. Σας ευχαριστούμε για τον χρόνο σας.